τις επισκέψεις, δηλαδή να φανταστείτε, υπολογίζουμε από την επισκεψιμότητα γύρω στις 80 και πάνω χιλιάδες κόσμος μπήκε στη σελίδα μας για να δει τις φωτογραφίες και το χωριό μας. Γιατί το προβάλαμε με κάποιο τρόπο, οπότε έμπαιναν μέσα και έτσι είδαμε τα στατιστικά. Ευχαριστούμε λοιπόν πολύ όλους και ειδικά τους χορηγούς της εστίας εδώ, γιατί χωρίς αυτούς δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, τα παιδιά της εστίας. Το εστιατόριο Σελήνη που είναι πάντα δίπλα μας, το πολιτιστικό χωριό, το Ανθέα Apartments εδώ της κυρίας Κορμιτσοπούλου, που δίνει τις φιλοξενίες, και τα βορεινά. Θα ήθελα λοιπόν να σας πω πώς έγινε ο διαγωνισμός. Ήταν ψηφιακός, δεν χρειάστηκε επιτροπή για να επιλέγει να βραβεύσει τα δώρα. Ψήφισαν οι επισκέπτες και οι φίλοι των καλλιτεχνών. Έτσι λοιπόν δεν φτιάξαμε κάποια επιτροπή να επιλέξει την καλύτερη φωτογραφία. Είναι η φωτογραφία από τα περισσότερα like στο ίντερνετ. Τώρα, είχαμε πει θα βραβεύσουμε τους 5 πρώτους. Βραβεύουμε 5 πρώτους, τους 5 πρώτους, επειδή η πρώτη νικήτρια έχει 2 συμμετοχές, δηλαδή μέσα στην πεντάδα είχε 2 έργα, γιατί είχαν δικαίωμα να βάλουν και άλλες φωτογραφίες οι συμμετέχοντες. Βραβεύουμε και τον νικητή, οπότε έχουμε πάλι 5 βραβεία. Τους δίνουμε κάποια αξιόλογα λόγια, θα σας πω. Θα ξεκινήσουμε με το πρώτο βραβείο που κερδίζει η κυρία Αφροδίτη Αγγελετοπούλου, που έτυχε να είναι εδώ, κοντά μας, γιατί η Αφροδίτη εργάζεται στη Σαντορίνη, δεν είναι από τη Σαντορίνη, εργάζεται στο νησί. Έχει στείλει και άλλες φωτογραφίες, αυτές βραβεύτηκαν. Τα 2, το πρώτο και το τέταρτο. Κερδίζει διαμονή σε ξενοδοχείο του χωριού μας, τραπέζι και... ξέχασα να σας πω ότι έχουμε και κάποια βραδιά στα μεσάνυχτα, στο κλάδο τα μεσάνυχτα, που έχει ενδιαφέρον εκεί. Για εδώ εσάς. Μέσα μετά τα μεσάνυχτα. Λοιπόν, να δώσω ο κύριος Δήμαρχος το βραβείο στην Εύη. Τον έπαιρνο. Μέσα στο φάκελο που θα πάρει ο νικητής έχουμε βάλει μια σακούλα που είναι ενδεικτικό αυτό. Η σακούλα είναι από αυτά που δίνουμε στις ανασκαφές. Είναι του ακροτηρίου. Ξέρετε την κίνηση που το κάνουμε για το ακροτήρι, που πρέπει να το ενισχύσουμε όλοι. Είναι αυτά τα δώρα τα αναμνηστικά του ακροτηρίου για την στήριξη των ανασκαφών, τη συντήρηση των ανασκαφών. Μέσα στη σακούλα λοιπόν έχει και 2 βιβλία εκδόσεις της εστίας, του Αντώνη του Κονταράτου, με τον Νίκο τον Αρμάο που έχουμε τυπώσει εδώ, και το διαγωνισμό για ηλιογραφίες μέσα σε αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Ο δεύτερος νικητής δεν είναι μαζί μας, είναι ο κύριος Παπαποστόλου, είναι στην Αθήνα. Θα το βάλω, όχι, είναι εστικό. Ναι, είναι εστικό. Εδώ είναι η φωτογραφία, το καμπαναριό της Παναγίας, από την πίσω πλευρά. Ο κύριος Παπαποστόλου είναι στην Αθήνα, στην Κο. Θα κερδίσει διαμονή να έρθει να μείνει στο χωριό μας και να γευματίσει, να περάσει καλά. Λοιπόν, το τρίτο βραβείο είναι του κυρίου Χαμαλίδη, είναι από τη Βόρεια Ελλάδα, εκεί που είχαμε πάει και η Δήμαρχη, από εκεί είναι κοντά σε αυτά τα μέρη που είχαμε πάει. Και εκείνος έχει ενημερωθεί, θα τα στείλουμε ταχυδρομικά. Και όπως είπαμε για διαμονή να έρθει να μείνει στο χωριό μας όποτε θέλει το 2015 σε ένα κατάλημα του πύργου, και τα υπόλοιπα τα ξέρετε πια. Το τέταρτο είναι της κυρίας Αγγελετοπούλου πάλι, που έχει να το γυρίσουμε να το δούμε. Είναι εδώ αυτό.
Εμείς το βράδυ είναι το δεύτερο. Έχουμε και την κυρία Κορονιό που είναι εδώ, οπότε θα δώσει και ο κύριος Γαλλέος το άλλο. Να δείξουμε και τη τσάδα του ακροτηρίου, να την δει, να την τραβήξει και η Δέσποινα, γιατί είναι πολύ όμορφη, πολύ συμπαθητική. Και αξίζει να την προμηθευτούμε όλοι. Βέβαια, δεν είναι πολύ ακριβή και είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ καλή. Δύο τσάντες παίρνουν. Δύο θα πάρει. Λοιπόν, μετά το επόμενο βραβείο είναι της κυρίας Παπαθεοδόρου, η οποία είναι από την Αθήνα. Κερδίζει και η διαμονή να έρθει στον τόπο μας να μείνει, να την φιλοξενήσουμε. Έχουμε μιλήσει, έχουμε επικοινωνήσει μαζί. Θα του στείλουμε όλα τα δώρα και τα αναμνηστικά. Και αυτό είναι το... Όχι, αυτό ήταν τη σκηνή, αυτό είναι το έκτο. Αυτό είναι τώρα της κυρίας Κορονιού, η οποία είναι εδώ. Νομίζω ότι γνωρίζουν οι περισσότεροι από εδώ. Είναι φίλος της Εστίας. Έχουμε πάει και εκδρομή μαζί με τον σύλλογό μας, αν θυμάστε παλιά που είχαμε πάει εκδρομή, είχε έρθει μαζί μας. Πολλά συγχαρητήρια. Και εργάζεται στο Δήμο. Ασχολείται με την φωτογραφία και... Ο κύριος Γαλλέος να δώσει το... Το δείτε και αυτό. Συγχαρητήρια. Χαιρόμαστε πολύ και για τους εδώ τους δικούς μας και για τους άλλους που θα έρθουν να επισκεφτούν το χωριό μας με τα βραβεία που κέρδισαν. Ευχαριστούμε και πάλι τους χορηγούς μας. Είπαμε ότι σήμερα έχουμε ανακοινώσει, θα μας κάνει και ομιλία ο φίλος μας, ο κύριος Γιάννης Γαλλέος, για τη διαπαιδαγώγηση των παιδιών. Είναι πολύ σημαντικό το θέμα. Θα πρέπει λοιπόν να το προσέξουμε και να το προβάλλουμε για να το δουν όσοι δεν μπόρεσαν να έρθουν σήμερα κοντά μας. Ελάτε. Κύριε Δήμαρχε, αξιότιμοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριε Πρόεδρε του Τοπικού Διαμερίσματος Πύργου Καλίστης, κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου Εστία Πύργου Καλίστης, κυρίες και κύριοι αγαπητοί γονείς, αυτή η ομιλία είναι υπεσχημένη εδώ και χρόνια. Είναι καρπός των συζητήσεών μου με τους γονείς, της έρμειας τους και της ανησυχίας τους για την ανατροφή των παιδιών τους. Ο προβληματισμός ο δικός μου έγκυται στο γεγονός ότι πρόκειται για ένα θέμα η πραγμάτευση του οποίου μπορεί να διολιστήσει είτε σε ρηχό ηθικοδιδακτισμό είτε σε αναπαραγωγή θεωριών που δεν συνδέονται ευθέως με την πραγματικότητα. Και γι' αυτό θα ήθελα να μιλήσω όσο γίνεται από καρδιάς, προσπαθώντας να συνδέσω την οικογενειακή εμπειρία των γονιών με τον επιστημονικό στοχασμό. Νομίζω ότι εκείνο που χρειάζεται στην προσέγγιση ενός τόσο μεγάλου θέματος, δηλαδή του αγωγικού ρόλου της οικογένειας, είναι να τοποθετήσει κανείς τα πράγματα όσο γίνεται σε νυφάλια βάση. Νομίζω ότι αυτό που λείπει πολλές φορές είναι η απαραίτητη ψυχραιμία για να δούμε καθαρά τα πράγματα και οι γονείς και οι δάσκαλοι, αλλά και τα ίδια τα παιδιά να αποκτήσουν πιο ακριβή αναπαράσταση των πραγμάτων. Λοιπόν, θα ήθελα πρώτα-πρώτα, γεφυρώνοντας, αν θέλετε, την τέχνη με την οικογένεια, να ανατρέξω σε μία φράση του Αγίου Ιωάννη του Χρυσοστόμου. Ο μεγάλος αυτός πατέρας της Εκκλησίας παραβάλλει τους γονείς
με ζωγράφους και τα παιδιά με καλλιτεχνήματα